Ανατολική Θεσσαλονίκη, σε πολύ κεντρικό σημείο, ημιόροφο, πολυκατοικία, σε αρκετή καλή κατάσταση, με καινούργιες πόρτες. Μπαίνουμε στο διαμέρισμα, το οποίο έχει θωρακισμένη πόρτα, λάμινερ πάτωμα. Με το μπαίνουμε μέσα, μπαίνουμε σε ένα διάδρομο. Στα δεξιά μας έχουμε την κουζίνα, που είναι ένα καλό μέγεθος κουζίνας. Εδώ έχει πρόσβαση στο φωταγωγό, αλλά επίσης αυτός ο τοίχος που βλέπουμε εδώ μπροστά είναι πρόσβαση στο μπροστινό σαλόνι, ώστε μπορεί να ανοίξει και να γίνει μια τεράστια σαλοκουζίνα εδώ πέρα, που θα εκμεταλλευτεί και το hall, ολόκληρο το hall. Είναι ένα 20. Ώστε μπορεί να γίνει ένα τεράστιο μεγάλο διαμέρισμα με τεράστια σαλοκουζίνα. Εδώ που λέμε ότι μπορεί να ενωθεί με την κουζίνα, η κουζίνα είναι εδώ πέρα. Εδώ βλέπεις μπροστά, το οποίο μπροστά έχει σχολεία και ανοιχτοσιά. Είναι αρκετά φωτεινό το διαμέρισμα. Το διαμέρισμα ζεσταίνεται με air conditioning. Εδώ γίνει φως. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση, κατοικήσιμο άμεσα. Το σόμπα μπορεί να μπει. Πρόσβαση προς σόμπα. Και οι πόρτες είναι λακαριστές καινούριες. Τα εσωτερικά κουφώματα και οι πόρτες έχουν αλλάχθει, τα κουφώματα έχουν ανακαινιστεί. Εδώ ξαναπάμε στο hall, για να πάμε στο πίσω μέρος του σπιτιού. Εδώ έχουμε την τουαλέτα, που είναι πλήρως ανακαινισμένη πρόσφατα. Είναι ένα γάμα shape. Έχουμε χτιστό ντουσάκι. Και εδώ έχουμε την τουαλέτα. Με παράθυρο στο φωταγωγό. Που έχει και παράθυρο προς το φωταγωγό. Κουζίνα που λέγαμε. Και το υπνοδωμάτιο. Αρκετά μεγάλο, με τυχισμένη ντουλάπα. Όχι, δεν είναι τυχισμένη. Μια τεράστια ντουλάπα, σαν τυχισμένη. Πρόσβαση είναι διαμπερές το διαμέρισμα. Έχει πρόσβαση στο πίσω μέρος, βλέπουμε. Πάλι βεράντα για να πλώσουμε τα ρούχα. Οι βεράντες είναι αρκετά μικρές, αλλά είναι πολύ λειτουργικό διαμέρισμα. Με ψηλά ταβάνια. Θέρμανση είναι air conditioning. Ευκαιρία. Ανατολική Θεσσαλονίκη.